κυβέρνηση εφήβρε τον έμφυα, ποια κυβέρνηση έβαλε ένα κάρο εισφορές και φόρους. Και ερώτημα τρίτο και κρισιμότερο. Εγώ δεν ξέρω βέβαια αν ο Ευκλήδης συμφωνεί, διότι θεωρεί ότι είναι δύσκολο να κλείσει ραντεβού με την Σκάρλετ Γιόχανσον. Αλλά εγώ που είμαι πιο φιλόδοξος από τον Ευκλήδη ότι μπορεί να κλείσω ένα ραντεβού μαζί της, είμαι εδώ και λέω αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί. Αφού λοιπόν η αντιπολίτευση που υπέγραψε 4,5% ξαφνικά έχει μεγάλο πόνο για τα πλεονάσματα, να συμφωνήσουμε μαζί μια κοινή θέση απέναντι στους εταίρους και στους δανειστές μας για την ανάγκη επαναδιαπραγμάτευσης για περαιτέρω μείωση.